του Αλεξάνδερ Λέρνετ Ολένια. Σε μια πρόσφατη δεξίωση που έδωσε ο Υπουργός Γεωργίας, κάποιος ονόματι Βαρόνος Μπάγκε λογομάχησε έντονα με τον κύριο Φον Φαράγκο, έναν ευέξαπτο νεαρό που δεν είχε αποβάλει ακόμα την αφθάδεια της ηλικίας. Ο τελευταίος, σε τόνο υπεροπτικό που προκάλεσε αίσθηση, απαγόρευσε ξαφνικά στον Μπάγκε να συνομιλεί με την αδερφή του. Ο Βαρόνος παρακάλεσε αμέσως έναν ταγματάρχη από το σύνταγμά μου, που βρισκόταν εκεί τυχαία, να τον αντιπροσωπεύσει, και ο ταγματάρχης με τη σειρά του με πρότεινε ως δεύτερο αντιπρόσωπο. Οι αντίπαλοι μας ισχυρίστηκαν ότι ο Φαράγκο εδικαιούτο να προστατεύσει την αδερφή του, γιατί ο Μπάγκε είχε ήδη βαριά τη συνείδησή του από το θάνατο 2 γυναικών. Αυτό ήταν αποκάλυψη για μας. Δεν γνωρίζαμε παρά ελάχιστα πράγματα, στην ουσία τίποτα από το παρελθόν του Μπάγκε, ο οποίος δεν έφευγε σχεδόν ποτέ από το υποστατικό του στο μακρινό Ότμαναχ της Καρινθίας. Δηλώσαμε πάντως ότι δεν ήταν δική μας δουλειά να ερευνήσουμε ένα θέμα αυτού του είδους και, εν πάση περιπτώσει, ο χώρος δεν ήταν κατάλληλος για να αντιμετωπιστούν τέτοια ζητήματα ιδιωτικής φύσεως, για τα οποία, εξάλλου, ήταν τόσο δύσκολο να βρεθούν αποδείξεις. Δεν απόμενε τίποτα, λοιπόν, παρά να ζητήσει συγγνώμη ο Φαράγκο. Ο Μπάγκε δέχτηκε τη συγγνώμη του Φαράγκο με ένα ύφος αφηρημένο και απόμακρο. Υποκλήθηκε και χωρίσαμε. Αργότερα, ωστόσο, ένιωσε υποχρεωμένος να μου δώσει κάποιες εξηγήσεις και μου διηγήθηκε την ιστορία του. Δυστυχώς, μου είπε, είναι και με το παραπάνω αλήθεια ότι οι 2 αξιοθρήνητες υπάρξεις, περί των οποίων έγινε λόγος, είχαν αυτοχειριαστεί. Λένε μάλιστα ότι αυτό συνέβη εξαιτίας μου. Στην πραγματικότητα όμως, δεν φταίω εγώ. Δεν μπορώ να θεωρήσω τον εαυτό μου ιδιαίτερα ωραίο, ούτε αληθινά πλούσιο, και επιπλέον έχω πάψει εδώ και πολύ καιρό να προσπαθώ να αρέσω στις γυναίκες. Κι αν συμβαίνει να παρατηρώ καμιά φορά ότι δεν είμαι τελείως αδιάφορος στη μία ή την άλλη κυρία, σπέβδω να πάρω τις αποστάσεις μου και να δηλώσω απερίφραστα ότι δεν σκέφτομαι το γάμο. Όμως οι 2 εκείνες γυναίκες προσκολήθηκαν η μία μετά την άλλη στην ιδέα του γάμου. Από πνεύμα αντιγνωμίας κατά τα φαινόμενα, πολύ περισσότερο μάλιστα που θα έπρεπε να προαισθάνονταν ότι μου ήταν αδύνατο να τις παντρευτώ, αφού είμαι ήδη παντρεμένος. Ιδού λοιπόν τι συνέβη. Το ξέσπασμα του πολέμου με βρήκε απροσδόκητα στην Κεντρική Αμερική, όπου ήμουνα ταξίδι. Την εποχή εκείνη ήθελα να παρευρεθώ στο άνοιγμα της διόρυγας του Παναμά και να επισκεφτώ πρώτα τις Αντίλες. Κατάφερα ωστόσο να επιστρέψω στην Ευρώπη με ένα Ολλανδικό πλοίο και πήρα μέρος από την αρχή στην εκστρατεία εναντίον της Ρωσίας με το σύνταγμα των δραγώνων του Μαρκισίου και Κόμι Φον Γκόντολα. Στις αρχές του έτους 1915, κάτω από την φοβερή πίεση των στρατευμάτων του Μεγάλου Δούκα Νικολάου, το δικό μας μέτωπο υποχώρησε πίσω από τα Καρπάθια ως την Πεδιάδα και εξαρθρώθηκε σε ένα βαθμό και ύστερα ακόμη περισσότερο από τις βαριές απώλειες και τις κακουχίες του χειμώνα. Τον Φεβρουάριο, ωστόσο, επιχειρήθηκε η ανασύνταξή του. Συγκεντρώθηκαν καινούργιες δυνάμεις πρώτα στα περίχωρα του Μούνκατς και του Νίρεκ Χάζα, και όταν ξαπολύθηκε η επίθεση, η μεραρχία μου διατάχθηκε να φύγει για αναγνώριση στα βόρεια του Τόκαϊ. Κοντά στο Τόκαϊ, ένα ηφαίστειο υψώνεται στην Πεδιάδα, ένα ηφαίστειο ζυσμένο, καλυμμένο από παντού μαμπέλια, ο τελευταίος όγκος της οροσειράς των Καρπαθίων, σαν το βουβό στόμα της κόλασης. Η μεραρχία
που εκτός από τους δραγώνους του Φον Γκόντολα και του κόμι Σέρφενμπεργκ, αποτελούνταν από τα συντάγματα των ουλάνων της Όστ και του μεγάλου δούκα της Τοσκάνης, ήταν στρατονισμένοι στο Τόκαε και στα γύρω χωριά. Ήμουνα υπήλαρχος στην τέταρτη ύλη του συντάγματός μου, υπό τις διαταγές, όπως έλεγαν τότε, του ηλάρχου Φον Σέμλερ ντε Βάσερνόιμπουργκ, παρέα με 2 υπήλαρχους, τον Αμερικανό Τζέι Χάμιλτον. Την εποχή εκείνη οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν μας είχαν κηρύξει ακόμη τον πόλεμο, και τον Καρλ Μάλτιτζ, ένα πολύ νέο παιδί. Το στράτευμα, ξεκούραστο ακόμα στο σύνολό του, αποτελούνταν κυρίως από Πολωνούς της Γαλλικίας, αλλά και Γερμανούς και Ρουμάνους της Βουκοβίνας. Ο Σέμλερ εθεωρείτο ασταθής και απρόβλεπτος χαρακτήρας. Μερικοί μάλιστα βεβαίωναν ότι ήταν απλώς τρελός. Εν πάση περιπτώσει, η διαβίωση στις μικρές φρουρές της Πολωνίας, όπου είχε καταλύσει το Σύνταγμα τα τελευταία χρόνια, η ανία και οι υπερβολές στο πιωτό δεν θα πρέπει να είχαν βελτιώσει την κατάστασή του και σίγουρα θα είχαν βλάψει τα νεύρα του. Επιπλέον, κουβαλούσε μια σοβαρή κληρονομική προδιάθεση, τουλάχιστον έτσι βεβαίωνε η μητέρα μου, που είχε γνωρίσει του Σέμλερ στην Καρινθία. Η μητέρα μου στάθηκε η αιτία που ο πατέρας μου, υπάλληλος του προσικού κράτους, είχε εγκατασταθεί τελικά στην Καρινθία, όπου έζησε τον περισσότερο καιρό μετά το γάμο του στο Ότμαναχ. Το Ότμαναχ ήταν ιδιοκτησία της μητέρας μου. Γνώριζε καλά του Σέμλερ. Το Βάσερνόιμπουργκ ή Βάσερλέονμπουργκ, από όπου κατάγονται οι Σέμλερ, απέχει μόλις μια μέρα με αμάξι από το Ότμαναχ. Κυκλοφορούσαν ένα σωρό ιστορίες με φαντάσματα για το Βάσερνόιμπουργκ. Γενικά πάντως, οι ιστορίες φαντασμάτων σε μια οικογένεια σημαίνουν απλώς ότι οι άνθρωποι είναι λιγάκι αλαφροίσιωτοι. Η αλοκοτιά θα πρέπει να εμφανίστηκε στο σπιτικό των Σέμλερ μαζί με κάποια κυρία Φον Νόιμαν, περί της οποίας λέγεται ότι δολοφόνησε διαδοχικά 5 ή 6 συζύγους της, ώσπου ο τελευταίος, ένας Σβάρτσενμπεργκ ή Λόπκοβιτς, κατάφερε να τη δαμάσει. Τα είχα ακούσει πολλές φορές να μου τα διηγούνται αυτά όταν ήμουν μικρός. Ίσως ήταν απλώς παραμύθια για τα παιδιά. Πάντως ο Σέμλερ δεν εμφάνιζε καμιά εκδήλωση νευρασθένειας. Μπορούσε μάλιστα να γίνεται και πολύ φιλικός. Ωστόσο, στις κρίσιμες στιγμές γινόταν ξαφνικά εντελώς απρόβλεπτος. Σύντομα έμελε να έχω την απόδειξη γι' αυτό. Υπήρξε υπεύθυνος όχι μόνο για τον δικό του θάνατο, αλλά και για εκείνον του Χάμιλτον, του Μάλτιτζ και 120 υπαξιωματικών και δραγώνων. Κόντεψε μάλιστα να προκαλέσει και το δικό μου θάνατο. Ίσως όμως να μην ήταν πραγματικά ένοχος. Ίσως η τρέλα του να μην ήταν παρά το μέσο για να επιτύχει ένα συγκεκριμένο σκοπό. Η καταστροφή στην οποία οδήγησε την ύλη του, αυτή η εκατόμβη ανθρώπων και ύπων, ίσως να έγινε μόνο και μόνο για να επιτρέψει σε ένα γεγονός που δεν μπορούσε πια να συμβεί στη ζωή, γιατί ήταν πολύ αργά, να πραγματοποιηθεί πέραν της ζωής, στο θάνατο αν θέλετε. Ωστόσο, δεν πραγματοποιήθηκε στο θάνατο, αλλά μέσα σε αυτό το χρόνο και το χώρο που βρίσκονται ανάμεσα στη στιγμή του θανάτου και στον ίδιο το θάνατο. Γιατί υπάρχει εκεί ένα διάστημα που, για ορισμένους, δεν διαρκεί παρά μια μόνο στιγμή, ενώ για άλλους μέρες ολόκληρες, 9 μέρες το πολύ. Αλλιώς, άλλοτε τουλάχιστον, θα έθαβαν ή θα έκαιγαν τους νεκρούς πολύ πιο γρήγορα. Υπήρξαν όμως εποχές, στην αρχαία Ρωσία για παράδειγμα, όπου περίμεναν πάνω από μια εβδομάδα προτού τους ενταφιάσουν. Πόση διαφορά ανάμεσα σε μια στιγμή και σε μια εβδομάδα. Δεν καταλαβαίνεις, έτσι δεν είναι?
θα επιχειρήσω να στο εξηγήσω. Το απλούστερο θα είναι να σου διηγηθώ πώς έγιναν όλα αυτά. Πρέπει όμως να σου μιλήσω κι άλλο για τον Χάμιλτον και τον Μάλτζιτζ. Ο Χάμιλτον, στο έχω ήδη πει, ήταν Αμερικανός και καταγόταν από μια από εκείνες τις υποτιθέμενες παλιές οικογένειες του Νότου, από το Κεντάκι νομίζω. Υπό τον όρο ότι το Κεντάκι βρίσκεται στο Νότο, δεν το ξέρω ακριβώς, εγώ στις Αντίλες ήμουνα, όχι στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ο Χάμιλτον ήταν ψηλός και οστεώδης και έδειχνε μεγαλύτερος από την ηλικία του. Δεν φαινόταν να έχει ιδιαίτερη κλίση προς τις γυναίκες. Από την άλλη έπινε πάρα πολύ και τότε γινόταν πολύ ομιλητικός. Τις περισσότερες φορές έπινε παρέα με τον Σέμλερ. Μόνο που αυτός άντεχε το πιωτό, ενώ ο Σέμλερ όχι. Ο Χάμιλτον εφοδιάζε όλο το σύνταγμα με εξαιρετικό ουίσκι, που εκείνη την εποχή δυσκολευόμασταν πάρα πολύ να βρούμε και που ο ίδιος το έπαιρνε από τη Σκωτία μέσω Ελβετίας. Περνούσε για πολύ πλούσιος και αναρωτιόμασταν γιατί είχε καταταχθεί. Από ένα πνεύμα αντρισμού αναμφίβολα, από μια προτίμηση προς την αρενοπή στάση ζωής. Οι γυναίκες αγγλοσαξονικής καταγωγής, οι Αμερικάνες ιδιαίτερα, είναι πιστεύω τόσο δύσκολες στη συμβίωση και έχουν οικονομικές απαιτήσεις τόσο δυσβάσταχτες, ώστε εκεί οι άντρες καταφεύγουν εύκολα στη στάση του μοναχικού ανδρισμού. Ο Μάλτιτς, από την πλευρά του, δεν είχε τίποτα το αρενοπό. Ήταν ακόμα παιδί. Δεν έχω αλλάξει παρά λίγες λέξεις μαζί του, κι όμως η απώλειά του με πονάει πολύ περισσότερο από ό,τι τον άλλον. Καμιά φορά τους ξαναβλέπω ακόμα και σήμερα. Ο Σέμλερ πάνω στο ψηλό πυρόξανθο άλογό του, με σηκωμένα τα πέτα της γούνας του, με τα γκέμια να κρέμονται από το μπράτσο και τα χέρια στις τσέπες για να τα προφυλάξει από το κρύο, να στέκεται σε απόσταση μπροστά από τους υπόλοιπους, ακίνητος και σκεπτικός, ενώ ο παγωμένος άνεμος χτυπούσε την ουρά του αλόγου στα καπούλια και τα πίσω πόδια του. Λες και κάθε φορά υπήρχε μια δύναμη αόρατη, σαν τον άνεμο που έσπερχονε τον ήλαρχό μας, όπως και όλους εμάς, προς το άγνωστο. Ο Χάμιλτον, από την πλευρά του, φορούσε το ψηλό κράνος με τον γκρίζο λοφείο, που είχαμε ακόμα και τότε, ελαφρά γερμένο προς τα πίσω, κάπως σαν τους Αμερικανούς με τα ψηλά καπέλα που βλέπουμε στους πίνακες των αρχών του περασμένου αιώνα. Ξαναβλέπω το παιδικό πρόσωπο του Μάλτιτζ, ξυλιασμένο από το κρύο, και τα πρόσωπα των Σλάβων χωρικών, με τις κάπως πλακουτσές μύτες τους, τους βαθμοφόρους και τους απλούς φαντάρους, με τις ζωηρόχρωμες αλωτινές τους στολές, που πάνω τους είχε αρχίσει να απλώνεται ένα ύφασμα γκρίζο προς το μπλε, κουκουλωμένους μέσα στις προβιές και τα χειμωνιάτικα σκουφιά τους, πάνω στις ψηλές σέλες των αλόγων, με το μακρύ χειμωνιάτικο τρίχωμα. Όλοι πέθαναν, όλοι την ίδια στιγμή. Έτσι είναι. Αν κάποιος ήθελε να ξεθάψει την ύλη μας από εκεί που σάπιζε παραχωμένη στη γη, δεν θα έλειπε κανείς, εκτός από μένα και 3 ή 4 άλλους. Δεν θα έλειπε κανένας άλλος στρατιώτης, κανένα άλογο, κανένα όπλο, τίποτα. Ούτε ένα πέταλο αλόγου, ούτε ένα λουρί, ούτε μια καραβάνα, ούτε ένας χαλκάς από τις σέλες. Η πραγματικότητα δεν θα μπορούσε να είναι πιο ξεκάθαρη από την ανάμνησή μου. Λες και τα γεγονότα είχαν χαράξει στα μάτια μου κάθε γραμμή με πυρωμένο κάρβουνο, και δεν μπορώ να ξεχάσω τίποτα. Δεν θα ξεχάσω ποτέ. Ο Μπάγκε σώπασε για μια στιγμή με τα μάτια χαμένα στο κενό. Κατόπιν συνέχισε. Στις 26 Φεβρουαρίου
Προς το μεσημέρι κηρύχθηκε συναγερμός και η Ήλη πήρε διαταγή να φύγει για αναγνώριση προς βορρά, σαν απόσπασμα ανιχνευτών προπομπός της μεραρχίας και της στρατιάς. Κατά την αναδίπλωσή τους προς νότο, τα στρατεύματά μας είχαν χάσει την επαφή με τον εχθρό και αγνοούσαμε που ήταν οι θέσεις του ανάμεσα σε εμάς και τα βουνά. Συγχρόνως, μία Ήλη από κάθε σύνταγμα της μεραρχίας έπαιρνε διαταγή, σε κανονικά διαστήματα, να φύγει για αναγνώριση προς τα Καρπάθια. Η μεραρχία δεν θα αργούσε να ακολουθήσει. Έτσι, την ώρα που ανεβαίναμε στα άλογα, η πεδιάδα τριγύρω από το Τόκαι μυρμήγκιαζε από τις διάφορες μονάδες που έφευγαν από τους καταβλισμούς τους για να συγκεντρωθούν. Από μακριά, οι απομονωμένοι καβαλάριδες έμοιαζαν με μικρά τρίγωνα γερμένα προς τα πίσω, ενώ άπειρα κόκκινα παντελόνια λέκιαζαν με λαμπερές ματωμένες κοιλίδες τη χιονισμένη έκταση. Ο άνεμος έφερνε τον βραχνό αντίλαλο από τις τρομπέτες σαν μακρινό λάλημα του κόκορα. Όταν ξεκινήσαμε, το χιόνι είχε αρχίσει να λιώνει. Κάποιες ηλιακτίδες είχαν αποτολμήσει να πέσουν στην πεδιάδα σαν καταράχτες από αστραφτερό μπρούτζο. Έπειτα ο ήλιος εξαφανίστηκε και δεν τον ξαναείδα πια σε όλη την διάρκεια της εκστρατείας. Καθώς σκοτίνιαζε ο ουρανός, το κρύο έγινε ξαφνικά πιο τσουχτερό. Ανάλαφρες κουρτίνες ομίχλης αναδύονταν από τα παγωμένα έλη και τον ποταμό Μποντρόγκ, ενώ τα σύννεφα, πυκνές μάλινες μάζες, έπαιρναν μια γκρίζα μπλε απόχρωση. Σίγουρα δεν θα αργούσε να χιονίσει ξανά. Η ύλη που, έχοντας αφήσει πίσω τα μαγωγικά και την κουζίνα, ήταν φορτωμένη με αποσκευές, τρόφιμα και αποθέματα ζωοτροφών, πήρε το δρόμο για το Σάρος Πατάκ με ελαφρό καλπασμό. Σε λίγο περάσαμε το σημείο στους πρόποδες της πλαγιάς με τα αμπέλια, όπου ο διοικητής της μεραρχίας, ο αντιστράτηγος Φον Κούλαντ Δε Κόλπ, είχε σταθμεύσει μαζί με το επιτελείο του. Είχε τη χλένη του ανοιχτή και η φόδρα του κατάβγαζε ένα άλικο ίδιο με το έπογο της έλας του. Ένα πολύτιμο παράσημο κρεμόταν από το λαιμό του. Οι επιτελείς φαίνονταν περιποιημένοι, καλοξυρισμένοι και οι χαλκάδες στις έλες των αλόγων έλαμπαν. Ως τη γραμμή του μετώπου που τη βρήκαμε στο Σατοράλια Ουιέι, γύρω στις 4 το απόγευμα, η πορεία κύλησε χωρίς κανένα επεισόδιο, παρότι ο δρόμος ήταν γεμάτος με πυροβόλα και πολεμικό υλικό που εμπόδιζαν το βάδισμα. Φτάσαμε τελικά μπροστά στις γραμμές του μετώπου που εκτινόταν στο άπειρο από τα ανατολικά προς τα δυτικά. Ήταν οι γραμμές του πεζικού μας που είχε οχυρωθεί σε πρόχειρα χαρακόμματα. Δεν υπήρχε εχθρός πουθενά στον ορίζοντα, έλεγαν οι φήμες, και εντούτοις μπορούσε να πεταχτεί μπροστά μας ανά πάσα στιγμή. Στείλαμε λοιπόν μια περίπολο για αναγνώριση και κάποιες άλλες για να καλύπτουν τα πλευρά μας και προσπεράσαμε τις θέσεις του πεζικού. Κάτω στα χαρακόμματα είχε μόλις σερβιριστεί η βραδινή σούπα. Είχαν φτάσει τα καροτσάκια με το σιδηρέσιο και ένιωθε στη μυρωδιά του καπνού και του καφέ. Για να μας αφήσουν να περάσουμε, παραμέρισαν τους πασάλους στα χαρακόμματα και συνεχίσαμε το δρόμο μας. Οι άντρες στις προκεχωρημένες σκοπιές μας ακολουθούσαν αμίλητοι με το βλέμμα, καθώς προχωρούσαμε έφυποι προς το άγνωστο, με ντύσιμο και οπλισμό που είχε πάψει να είναι της μόδας εδώ και πολύ καιρό. Έπειτα όλα αυτά εξαφανίστηκαν και το μόνο που έβλεπες ήταν μεγάλα κοπάδια κουρούνες που έκροζαν πετώντας από τους έρημους αγρούς μπροστά στις θέσεις μας. Αριστερά μας, συνέχεια και πάντα, λόφοι και κοκκινοποί αμπελώνες. Δεξιά μας, η πεδιάδα, κάτω από το χιόνι με τα μαγκανοπηγαδά της.
Πέρα μακριά, στο δεξί μας χέρι, διακρίναμε άλλο ένα μικρό σβησμένο ηφαίστειο. Φτάσαμε γύρω στις 5 η ώρα κοντά σε ένα άλλο από αυτά τα ηφαίστεια. Είχε σχήμα κολουρουκόνου και ήταν κάπου 200 πόδια ψηλό. Έμοιαζε με μικρό κρατήρα της σελήνης. Δεν υπήρχε απολύτως τίποτα τριγύρω. Δεν έβλεπες ούτε άνθρωπο, ούτε χωριό. Η πορεία που είχε ακολουθήσει ως εδώ η σιδηροδρομική γραμμή λοξοδρομούσε τώρα προς τα δεξιά. Σουρούπωνε. Στο βορρά, ανάμεσα στα σύννεφα του χιονιού, τα Καρπάθια, ίδια σύννεφα κι αυτά, αγνοσβήνανε μέσα στο μούχρωμα. Η πορεία μας πήρε σιγά σιγά ένα ρυθμό πιο αργό. Τα άλογα ξεφυσούσαν σιγανά μέσα από τα ρουθούνια τους και ξαφνικά το περπάτημά τους έγινε εξαιρετικά προσεκτικό, λες και φοβόντουσαν να αγγίξουν το έδαφος με τις οπλές τους, μήπως και εκραγεί κάτι που θα μπορούσε να μας κάνει κακό. Έπρεπε να σταματήσουμε εκεί και όχι να συνεχίσουμε μέσα στο σκοτάδι και το άγνωστο. Συνήθως τα περίπολα και τα αποσπάσματα των αχνευτών σταματούν τη νύχτα, αφού κάθε αναγνώριση είναι προφανώς αδύνατη. Ωστόσο, ο Σέμλερ δεν έδωσε καμία τέτοια διαταγή. Δεν γύρισε καν το κεφάλι και συνεχίσαμε να βλέπουμε μπροστά μας μόνο τη γερτή του ράχη και τη ράχη του υπασπιστή του με την τρομπέτα, καθώς κάλπαζαν διάκοπα. Μόλις και με τα βίας διακρίναμε την περίπολο που γλιστρούσε μπροστά μας, πάνω στο χιόνι, σαν ένα τσούρμο φαντάσματα. Σηκώθηκε ένας ανάλαφρος αέρας και τύλιξε τα πρόσωπά μας. Έφερνε μια παράξενη γλυκερή μυρωδιά, που δεν ήταν η μυρωδιά του χιονιού. Μύριζε μάλλον σαν δωμάτιο, χωρίς εξαερισμό, σαν ξύλο που καίγεται, και άξαφνα φαντάστηκα, χωρίς να μου έρθει στο νου καμία εικόνα, ότι ήταν η μυρωδιά του θανάτου, ή τουλάχιστον η μυρωδιά του θανάτου θα έπρεπε να της μοιάζει. Ωστόσο, η αιτία αυτής της αίσθησης δεν άργησε να παρουσιαστεί μπροστά στα μάτια μου. Η περίπολος σταμάτησε απότομα. Έβαλαν μια φωνή προς το μέρος μας και με τις καραμπίνες όρθιες κάλπασαν προς ένα μοναχικό δέντρο. Υπήρχαν κάτω από το δέντρο 3 άνθρωποι όρθιοι, ενώ ότι από μακριά φαινόταν όρθιοι. Αλλά καθώς πλησιάζαμε, διαπιστώσαμε ότι ήταν κρεμασμένοι. Ήταν κρεμασμένοι ο ένας πλάι στον άλλον από ένα χοντρό οριζόντιο κλαδί και φαίνονταν να αγγίζουν το έδαφος με τα πόδια τους. Στην πραγματικότητα δεν είχαν επαφή με το χώμα και ο άνεμος τους παλατζάριζε ελαφρά. Το κλαδί έτρεζε ήσυχα. Θα πρέπει να ήταν αρκετές μέρες πεθαμένοι και να είχαν μείνει εκεί ξεπαγώνοντας μετά το χιονιά, γιατί ανέδιδαν την ίδια εμετική και γλυκερή μυρωδιά που είχαμε νιώσει πιο πριν. Το πιθανό να ήταν κατάσκοποι που τους είχαν κρεμάσει κατά την υποχώρηση. Είχαν τα χέρια δεμένα πίσω από την πλάτη, το κεφάλι τους κρέμονταν σε ορθή γωνία και από το πρόσωπο, που έχασε και αποβλακωμένο με το στόμα ορθάνυχτο, τα μισόκλειστα μάτια τους μας κοίταζαν λοξά. Ναι, τα σώματά τους ήταν σαν πρισμένα, μαλακά, οι διαστάσεις τους αλλοιωμένες. Θα έλεγε κανείς ότι ήταν σαν να τους είχαν παραγεμίσει βιαστικά τα ρούχα με άχυρα, όπως τα σκιάχτρα. Δεν φορούσαν πια ούτε παπούτσια, ούτε μπότες. Θα πρέπει να τους τις είχαν βγάλει και να τις είχαν πάρει. Οι αλεπούδες τους είχαν καταφάει τα πόδια. Είχαν ένα χαρτί καρφιτσωμένο στο στήθος τους που κάτι έγραφε. Ο Χάμιλτον έτριψε ένα σπίρτο για να φωτίσει τα γράμματα. Έγραφε ότι ήταν τομάρια προδότες. Στο μεταξύ η ύλη είχε συγκεντρωθεί γύρω από το δέντρο και παρατηρούσαμε τους κρεμασμένους στο τρεμάμενο φως των σπίρτων του Χάμιλτον.
Τα άλογα στέκονταν ακίνητα κάτω από τις πελώριες κλάρες που τα σκέπαζαν σαν το στέγαστρο του υπευτηρίου. Ο Σέμλερ έδωσε διαταγή στην περίπολο να συνεχίσει το δρόμο της. Η ύλη πισωπάτησε, συντάχτηκε και ξανά φύγε με ελαφρό καλπασμό πίσω από το λοχαγό. Στο μεταξύ είχε νυχτώσει πια ολότελα. Δεξιά, οι λόφοι, σκεπασμένοι σίγουρα με αμπέλια, πλησίαζαν το δρόμο. Η διαταγή του Σέμλερ να συνεχίσουμε να προχωράμε μαρτυρούσε απίστευτη ανευθυνότητα. Σε αυτό το έδαφος θα μπορούσαμε να πέσουμε σε ενέδρα και να αφανιστούμε όλοι. Το είπα στον Χάμιλτον και τον ρώτησα μήπως θα ήταν καθήκον μας να επισημάνουμε στον Σέμλερ την ανευθυνότητα της ενέργειάς του. Ο Χάμιλτον όμως κάτι μουρμούρισε αγγλικά μέσα στα γένια του. Δεν μπορούσαμε να σταματήσουμε αυτόν τον τρελό και αν μας πυροβολούσαν θα έπρεπε να κάνουμε μεταβολή. Έτσι συνεχίσαμε να προχωράμε με συνοδεία το ελαφρό και αδιακόπο μεταλλικό κροτάλισμα των όπλων. Ένας σκύλος βάλθηκε να λιχτάει κάπου μακριά, ένας άλλος το απάντησε και ύστερα πολύ μαζί γάβγισαν για λίγη ώρα. Ασφαλώς θα περάσαμε μπροστά από χωριά, χωρίς όμως να τα δούμε. Που και που έβγαινε κανένα φως για να χαθεί αμέσως. Δεν ξέραμε καν που βρισκόμασταν. Ο Σέμλερ είχε πάνω του το μοναδικό μας χάρτη. Παρατηρήσαμε πάντως ότι οι λόφοι στα δεξιά μας απομακρύνονταν ξανά. Αλλά και το σκοτάδι είχε γίνει λιγότερο πηχτό. Ίσως είχε βγει το φεγγάρι πίσω από τα σύννεφα. Προχωρήσαμε 1,5 ώρα ακόμα περίπου στο Τοκαϊτέρεμπες, όπου ο Σέμλερ αποφάσισε να καταλύσουμε για τη νύχτα. Ωστόσο, δεν αποκλειόταν καθόλου να βρεθούμε την επόμενη στην ελάχιστα ευχάριστη κατάσταση να ξυπνήσουμε στο ίδιο κρεβάτι που λέει ο λόγος με τίποτα Ρώσους που θα είχαν καταλύσει στο ίδιο μέρος. Τέτοια ώρα ήταν αδύνατο να ψάξουμε για μεγαλύτερο χωριό. Αρκεστήκαμε να περικυκλώσουμε το χωριό με περίπολα και μπήκαμε από τον κύριο δρόμο, έτοιμοι ανά πάσα στιγμή να δεχτούμε πυρ από κάθε σπίτι. Βλέπαμε ελάχιστα, χειρότερα και από μαύρη νύχτα. Τα πιο πολλά παράθυρα δεν είχαν κουρτίνες και το φως από μέσα μας τύβλωνε τόσο που δεν ξέραμε που πατάγαμε. Ο Σέμλερ, αντί να διατάξει την ύλη να περάσει τη γέφυρα πάνω από το μικρό ποτάμι που διέσχιζε το χωριό, μας οδήγησε στα παγωμένα νερά του ποταμού. Δηλαδή, μας έβαλε να περάσουμε πάνω στον πάγο. Στο μεταξύ, οι κάτοικοι, Ούγγροι απελουργοί οι περισσότεροι, μόλις μας άκουσαν να μπαίνουμε, βγήκαν από τα σπίτια τους πανηγυρίζοντας για τον ερχομό μας με πατριωτικές κραυγές. Επεφημίες έρχονταν από όλες τις μεριές και μαζευόταν κόσμο συνέχεια. Οι άντρες χειρονομούσαν και οι κοπέλες και οι γυναίκες άπλωναν τα χέρια με φλάσκες κρασί. Μια ανάλαφρη αχλή, παρόμοια με εκείνη που αιωρούνταν πάνω από τα αμπέλια, αναδιδόταν από αυτό το βουερό πλήθος. Μας είπαν ότι οι Ρώσοι δεν είχαν δώσει κανένα σημείο ζωής. Όμως, εκτός από Ούγγρους αυτές οι περιοχές, είχαν και πολλούς Σλάβους και ίσως κάποιοι από αυτούς είχαν ήδη φύγει για να ειδοποιήσουν τους Ρώσους. Πήραμε λοιπόν αυστηρά μέτρα για τη νύχτα. Τα άλογα έμειναν σελωμένα και οι άνδρες σε πλήρη εξάρτηση. Η διαταγή να ξεσφίξουν τους θεραμώνες δόθηκε τιμηματικά. Εκείνο το βράδυ διπνήσαμε στο σπίτι του δασκάλου. Στο τραπέζι σέρβιραν οι δικοί μας υπηρέτες και η βραδιά θα μπορούσε να είχε περάσει ευχάριστα. Ωστόσο συνέχιζα να είμαι εξωφρενών από τον τρόπο με τον οποίο ο Σέμλερ είχε οδηγήσει την ύλη και την ώρα του καφέ του τεπισήμανα. Ο Σέμλερ, που όλη την ώρα του φαγητού ήταν γεμάτος ευγένειες, ξέσπασε με μια σε ένα φοβερό θυμό.
Είχε κατεβάσει μερικά ποτηρά και το καεί και ήταν φανερό ότι δεν το άντεχε. Σηκώθηκα χωρίς καθυστέρηση και βγήκα έξω παρέα με τον Μάλτιντζ. Ο Σέμνερ, σε έξαλλη κατάσταση, σηκώθηκε και εκείνος και βγήκε να επιθεωρήσει τα περίπολα. Ο Χάμιλτον από την πλευρά του έμεινε στη θέση του πίνοντας κρασί και ουίσκι. 2 βιολιστές έπαιζαν μόνο για αυτόν, ενώ απ' έξω οι χωρικοί είχαν κολλημένες τις μύτες τους στα παράθυρα για να τον χαζέψουν καλύτερα. Μόλις βγήκαμε στο δρόμο, ο Μάλτιτς, που δεν ήξερε γρήγορα, έπιασε την κουβέντα με μερικές κουπέλες που τον έβρισκαν φαίνεται του γούστου τους. Έτσι, αναγκάστηκα να πάω μόνος μου στο κατάλημά μου, στο σπίτι ενός αμπελουργού. Τον βρήκα τύφλα στο μεθύσι. Είχε γιορτάσει λίγο παραπάνω τον ερχομό μας. Έπιασε να μιλάει κατάσχετα, χωρίς να καταλαβαίνω λέξη. Όταν έφυγε, οι 2 κόρες του έμειναν για πολλή ώρα ακόμα στο δωμάτιό μου, τόσο που μου πέρασε από το μυαλό ότι θεωρούσαν πατριωτικό τους καθήκον, ή τουλάχιστον δείγμα της περίφημης ουγγρικής φιλοξενίας, το να με διασκεδάσουν και να μου είναι ευχάριστες. Ντυμένες και ποδεμένες με τα καλά τους, δεν ήταν καθόλου άσχημες. Όμως με είχαν ζώσει τόσο βαριά προαισθήματα για όσα επρόκειτο να ακολουθήσουν, ώστε δεν τους έδειξα κανένα ενδιαφέρον και τελικά τις ξαπόστειλα. Έκανα πολύ άσχημο ύπνο. Το δωμάτιο θερμαινόταν υπερβολικά και είδα άσχημα όνειρα. Ονειρεύτηκα ότι βρισκόμουν σε ένα καμπαρέ σε μια άσχετη πόλη. Οι 2 κόρες του Γεωργού έμπαιναν και χόρευαν με έναν άντρα που φορούσε μανδύα από κόκκινο κινέζικο μετάξι. Τα τακούνια των κοριτσιών ακούγονταν να κροταλίζουν σαν σπυρούνια, αλλά δεν είχαν. Σίγουρα θα υπήρχαν κρυμμένες κλακέτες μέσα στα τακούνια από τις μπότες τους. Έπειτα ανέβαιναν σε μια εξέδρα, ή για την ακρίβεια οι κοπέλες ανέβαιναν στην εξέδρα, γιατί ο άνδρας με το μεταξωτό μανδύα έμενε κάτω και οι κοπέλες αφήνονταν να πέσουν με αργή κίνηση από το χείλος της εξέδρας στην αγκαλιά του. Ξαφνικά αυτή η κίνηση σταμάτησε ή μάλλον μετατράπηκε σε ένα είδος ταλάντωσης, ένα διστακτικό πέρα δόθε, και κατάλαβα ότι οι κοπέλες ήταν κρεμασμένες από το λαιμό. Οι κρεμασμένες είχαν διατηρήσει το χαμόγελό τους, αλλά ο άντρας είχε αρχίσει να τους βγάζει τις μπότες. Συνέχισαν με τα πόδια γυμνά να λυκνίζονται στον αέρα, και μολονότι έβρισκα αδιανόητο ότι το κοινό εξακολουθούσε να παρακολουθεί αυτό το θέαμα, δεν μπορούσα και ο ίδιος να εμποδίσω τον εαυτό μου να κοιτάζει. Ξύπνησα καθώς σηκωνόμουν για να διαμαρτυρηθώ και βρέθηκα καθισμένο στο κρεβάτι μου. Το όνειρο με είχε αναστατώσει και έκανε τρομερή ζέστη μέσα στο δωμάτιο. Σηκώθηκα να πάρω αέρα. Μπροστά στην πόρτα σκόνταψα στον υπασπιστή μου, που κοιμόταν πάνω σε ένα χειρόστρωμα